η οποία δούλευα, Steel TV λεγόταν τότε η εταιρεία, και είχε προγραμματίσει να κάνει τη Γαλήνη. Και θέλει να κάνουμε τη Γαλήνη. Αλλά επειδή ήταν η Γαλήνη στο ίδιο είδος περίπου του Χριστού ξανασταυρώνεται, με τα ίδια κοστούμια, τα ίδια ντεκορ, ίδιες εικόνες που θα έπαινα, ήθελα να φύγω γιατί, λέει, είχαν κλείσει ένα έργο του Καραγάτση. Προτιμούσα να γυρίσω ο Καραγάτση, ο οποίος ήταν ο συγγραφέας όλων των εφήβων εκείνης εποχής. Διαβάζαν πολύ Καραγάτση, ήταν ο πιο προοδευμένος συγγραφέας ίσως. Και βεβαίως είχαν κλείσει και το ένα έργο το οποίο είναι αθάνατο, το Γιούγκερμαν. Και πήραμε τον Αλέκο Αλεξανδράκη, διότι θα πρέπει να ξέρετε ότι ο Αλέκος Αλεξανδράκης έχει το ίδιο μάτι, το ίδιο βλέμμα που είχε ο Καραγάτσης. Ήταν ο ίδιος, και βεβαίως ο Αλέκος Αλεξανδράκης διαθέτει και ένα χιούμορ που περάσαμε, ένα βιβλίο που λιγάκι για τα ήθη εκείνης της εποχής, όπου πεζόταν και στην ΕΡΤ 2 που τότε λεγόταν η ΕΝΕΔ και διοικητές ήταν αξιωματικοί, περάσαμε ένα, πώς το λένε, λίγο σκανδαλώδες έργο που ήταν, με ερωτισμούς, με το χιούμορ που διέθετε ο Αλεξανδράκης, και πέρασαν όλα και το βλέπανε και οι αξιωματικοί και οι κυρίες των αξιωματικών, και δεν ενοχλούνταν με τίποτα, χα, κάνουν και τα είπαμε όλα όσα έχει ο Καραγάτσης στο έργο του. Εάν σας ενδιαφέρει να σας πω το εξής, ότι κάποτε έπρεπε να τελειώνουμε, γιατί είχαμε κουραστεί και εμείς, και δώσαμε ένα φινάλε ότι ο Καραγάτσης είχε κάνει 2 βιβλία ακόμη για να δώσει, τα Στερνά του Γιούγκερμαν, έλεγε και ένα άλλο, δεν μπορούσε να βρει το τέλος. Και δώσαμε εμείς με τον Βαγγέλη τον Κούφα ένα τέλος που έπρεπε να το έχει δώσει ο ίδιος ο Καραγάτσης. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος που έφυγε από την Τσαρική Ρωσία και πέρασε διαπυρός και σιδήρου και με ωραίες, με την ευφυΐα του και με κομπίνες και με όλα αυτά, ήρθε η 4η Αυγούστου κάποτε και τον κάνανε, βάσει του μυθιστορήματος, τον κάνανε Γενικό Διοικητή της Εθνικής Τράπεζας. Νομίζω Εθνική τη λέγανε, είχε άλλο όνομα. Οπότε τον κάναμε αυτό και μπήκε μέσα από υπαλληλάκος της τράπεζας που ήτανε, έγινε Γενικός Διευθυντής της Τράπεζας, έχουμε σύγχρονα παραδείγματα, ήτανε ο Γιούγκερμαν, και πέρασε μια μεγάλη πόρτα και όλοι οι συνάδελφοί του τον προσφωνούσαν που έγινε, και πέρασε και έκλεισε η πόρτα. Και ήταν το τέλος.